44. Αλλά. Δεν σε κοντέτσι. Εικόνα μου Κώστας 30. Τα κάτω μου δόντια χρυσά. Η κόμενα μου έχει τα λεφτά. Έχω τα κόνη και τα κιλά. Τα φράγκα μου τα κάνω διπλά. Μες στη φάση πάτησα γερά. Σαν το Μέση σκάω τριπλά. Πατάω σε όποια γειτονιά. Ό,τι με κοίταρε στραβά. Haters θέλουν να με μαχαιρώσουν. Rappers θέλουνε να με προδώσουν. Αντίπαλοι θέλουνε να με δώσουν. Πάνω σε σταυρό να με καρφώσουν. Δεν χωνεύουνε τη φάτσα μου, παραμιλάνε όποτε με βλέπουν. Θα προτιμούσαν να με βλέπουν άνεργο. Θέλουν να με βλέπουν ηττημένο. Όμως κάνω το αντίθετο. Μάγκα έχω το αντίδοτο. Στην αυλή μου θέλω γήπεδο. Στέφεν Κέρι με το τρίποντο. Τους γαμάω δεν είμαι ζυγκολό. Purple haze σαν τον πίκολο. Δύο ζάνι το μυαλό θολό. Grey Goose βγάλε το φελό. Πίνω, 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 πίνω. Κόκα μες στο κλαμπ, δίνω. Αυτή που γουστάρεις, δίνω. Μέσα στο στόμα τη φτύνω. Πάνω στην πλάτη της χύνω. Τον αριθμό μου δεν της δίνω. Είμαι πιο φρέσ από μοχίτο. Πιο τρελός από τον Ντεβίτο. Μη με συγκρίνεις με Νίβο. Μες στη φαμίλια μου έχω αλήτες. Κλέφτες κομπίνα δωρηλοποδίτες. Το σαραντάρι μου δεν φτύνει τις ρήμες. Με λένε σίπι μην ακούτε τις φήμες. Έχω σίπι όμως για τις κομπίνες. Μες στο σπίτι με κλειστές κουρτίνες. Σπάτα ζύγια γράψε μες στο Guinness. Green, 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 green. Μόλις υπέγραψα deal. Το φλό μου σαν το Τσερνομπίλ. Αν θέλεις το staff πάρε tip. Green, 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 green. Μόλις υπέγραψα deal. Το φλό μου σαν το Τσερνομπίλ. Αν θέλεις το staff πάρε tip. Green, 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 green. Μόλις υπέγραψα deal. Το φλό μου σαν το Τσερνομπίλ. Αν θέλεις το staff πάρε tip. Green, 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 green. Μόλις υπέγραψα deal. Το φλό μου σαν το Τσερνομπίλ. Αν θέλεις το staff πάρε tip. 18 καράκια μες στο στόμα. Τσέπες μου λερωμένες μες στη βρώμα. Τα μάτια μου βουρκωμένα από το πιώμα. Αυτό που πίνεις βλάκα είναι χώμα. Έχω το κατάλληλο. Τόσα κρυσταλλάκια φαίνεται γυάλινο. Τόσο τριχωτό που φαίνεται μάλινο. Πάντα στιλέτο έχω μες στο δερμάτινο. Αν την πίτα όχι κολοροδάκινο. Πάντα ο μάτις το δίνω με μάκυρο. 5 μπουκάλια στο ροκερό. Δεν μπαίνεις στο κλαμπ έχει face control. Έτσι ντυμένος δεν μπαίνεις εμπρό. 1000 € για να μείνεις εδώ. Σπρώχνω μια μέρα θα καταστραφώ. Haters θέλουν να με δουνε νεκρό. Θα